Γεια σας, είμαι ο Τάσος και σήμερα θα σας φτιάξω το αγαπημένο όλων μας σουβλάκι σε μια έτσι πιο ιδιαίτερη συνταγή, ιδανική για αργένινες. Πάμε να τη φτιάξουμε. Ζήτησα από τον κρεοπόλη μου να μου κόψει κοτόπουλο στήθος σε μικρά κομματάκια. Πήρα πιπεριές, πράσινες, κόκκινες και πορτοκαλί και τσέκοψα σε μικρά κομματάκια. Ξυλαράκια και παίρνω μια πιπεριά, την περνάω από το κέντρο, παίρνω ένα κομμάτι κοτόπουλο, το περνάω και αυτό, μετά παίρνω έτσι μια πράσινη πιπεριά για να δημιουργήσω πολύχρωμα σουβλάκια. Και είναι έτοιμα τα σουβλάκια μου. Δεν είναι πάρα πολύ όμορφα? Λοιπόν, πάμε τώρα να φτιάξουμε τη μαρινάδα για τα σουβλάκια μας. Στο δοχείο μας θα βάλουμε ζεστό νερό, ένα κύβο ζωμό κότας, μάτζι, πάπρικα, μουστάρδα και λίγο λαδάκι. Και τα χτυπάω καλά μέχρι να γίνει ένα πολύ ωραίο μείγμα. Η μαρινάδα μου είναι έτοιμη. Παίρνω καλαμάκια, τα βάζω μέσα στο ταψάκι μου και με το πινέλο μου τα περνάω από πάνω. Τα γυρνάω και από την άλλη για να πάει παντού η μαρινάδα και θα τα αφήσω για τουλάχιστον μισή ώρα, ιδανικά όλο το βράδυ. Εννοείται πως μαρινάρουμε πάντα, μα πάντα στο ψυγείο. Με μια μεμβράνη καλά τυλιγμένο το σκεύος μας για να μην πάρει μυρωδιές και να μην δώσει μυρωδιές στο ψυγείο. Η ώρα πέρασε. Πάω στο ψυγείο να φέρω τα σουβλάκια μου. Έλα να δεις τι ωραία που έχουν γίνει. Δεν πεις? Και χρώμα και σίγουρα γεύση. Λοιπόν, πάμε να τα ψήσουμε. Στο τηγάνι μου θα προσθέσω ελαιόλαδο και μόλις κάψει προσθέτω τα καλαμάκια μου. Και όσο τα καλαμάκια μου ψήνονται, εγώ θα φτιάξω τη σαλάτα μου. Πάμε τώρα λοιπόν να φτιάξουμε τη βινεγκρέτ που θα συνοδεύσει τη σαλάτα μας. Βαλσάμικο, λευκό, λεμονάκι, λαδάκι και τώρα τι άλλο, νοστιμιά. Θα ανακατέψω τη βινεγκρέτ μου και τώρα θα κόψω τα λαχανικά μου. Μαρουλάκι, ρόκα, όπως είναι, και ντοματίνια. Οπότε τώρα παίρνω τη βινεγκρέτ μου και τη ρίχνω στη σαλάτα μου. Τα καλαμάκια είναι τέλεια. Και επειδή σουβλάκι χωρίς πίτα δεν γίνεται, κουτούλα, με όλη την νοστιμιά. Λοιπόν, τα σουβλάκια μου, οι πιτούλες μου, αρκετές, μια χαρά νομίζω, η σαλάτα μου. Η ισορροπημένη διατροφή θέλει πάντα σαλάτα. Το καλύτερο σουβλάκι για τον καλύτερο εργένη. Λοιπόν, κοτοπουλάκι με λαχανικά, πιτούλες με όλη τους την νοστιμιά και σαλατούλα. Μπείτε στο nestlenyazo.gr για να βρείτε τη συνταγή και να τυπώσετε τα εκπτωτικά σας κουπόνια. Μέχρι την επόμενη συνταγή, μην ξεχνάτε να κάνετε like, subscribe και τα λέμε. Bye!